Τι σας έρχεται στο μυαλό όταν ακούτε για Πολωνία? Φτωχή Ανατολική Ευρώπη με άχρωμες πόλεις? Ξανασκεφτείτε το, γιατί η πρωτεύουσα της Πολωνίας θα σας εντυπωσιάσει. Πάμε να ανακαλύψουμε τη Βαρσοβία. Η πρώτη επαφή με την παλιά πόλη γίνεται στην πλατεία του κάστρου. Αυτό είναι το βασιλικό κάστρο, το οποίο ήταν η επίσημη κατοικία των Πολωνών μοναρχών. Βρίσκεται στη πλατεία του κάστρου, στην είσοδο της παλιάς πόλης. Μετά την καταστροφή του από τους Ναζί, ξαναχτίστηκε σχεδόν από την αρχή. Σήμερα είναι ιστορικό και εθνικό μνημείο, ενώ είναι εγγεγραμμένο ως εθνικό μουσείο και πάνω από 500.000 άτομα το επισκέπτονται κάθε χρόνο. Η Βαρσοβία θα σας καταπλήξει με τους εντυπωσιακούς ουρανοξύστες της, τα high-tech παγκάκια που παίζουν Σοπέν στο βασιλικό δρόμο, την παλιά πόλη που αναγεννήθηκε από τα συντρίμμια της και τις αρτιστικ γειτονιές στην άλλη πλευρά του ποταμού Βιστούλα. Η παλιά πόλη δεν είναι και τόσο παλιά όσο προσδίδει το όνομά της, καθώς καταστράφηκε ολικώς από τους βομβαρδισμούς των Ναζί κατά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και τα επόμενα χρόνια ανακατασκευάστηκε. Πλέον βρίσκεται στη λίστα παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO. Αυτή η γοργόνα είναι το σύμβολο της Βαρσοβίας. Γοργόνες υπάρχουν στο ορόσημο της πόλης, όπως επίσης και σε πολλά αγάλματα γύρω από την πρωτεύουσα. Κατά το μύθο, ένας ψαράς απελευθέρωσε τη γοργόνα της Βαρσοβίας από έναν πλούσιο έμπορο και στη συνέχεια ανακοίνωσε την ετοιμότητά της να προστατεύσει την πόλη και τους κατοίκους της. Στη παλιά πόλη θα βρείτε μία μικρή πλατεία που ονομάζεται Κανονία, στο κέντρο της οποίας δεσπόζει αυτό το μεγάλο χάλκινο κουδούνι, για το οποίο λέγεται πως φέρνει τύχη αν κάποιος το γυρίσει 3 φορές. Πήραμε τη τύχη μας, ώρα να συνεχίσουμε.
Ένα tip που έχω να σας δώσω σχετικά με το συνάλλαγμά σας είναι να μην εμπιστευτείτε κανένα συναλλακτήριο, γιατί η προμήθεια που κρατάνε είναι μεγάλη. Να πάτε στη τράπεζα Pekao, η οποία είναι τοπική τράπεζα και σας συμφέρει πολύ περισσότερο. Πρώτο ταξίδι επέλεξα να έχω μαζί μου ένα σακίδιο Bonendis που μου προσφέρει στυλ και άνεση. Μπορείς να βρεις και εσύ ένα της αρισκίας σου στη σελίδα που θα βρεις στην περιγραφή κάτω στο βίντεο. Αφήσαμε πίσω μας την παλιά πόλη διασχίζοντας το Βασιλικό Δρόμο, ο οποίος ξεκινάει από την πλατεία μπροστά από το Βασιλικό Κάστρο και τελειώνει στην περιοχή Γουιλανάου, όπου υπάρχει και το ομώνυμο κάστρο. Φροντίστε όσο θα είστε σε αυτόν τον δρόμο να έχετε αρκετό χρόνο στη διάθεσή σας και μια φωτογραφική μηχανή, γιατί θα συναντήσετε πολλά αξιοθέατα. Στις τελευταίες μέρες του, ο Πολωνός συνθέτης Φρεντερίκ Σοπέν είχε ένα αίτημα. Όταν θα πεθάνει, να αφαιρεθεί η καρδιά από το σώμα του και να επιστρέψει πίσω στην πατρίδα του. Έτσι, η καρδιά του αυτή τη στιγμή βρίσκεται θαμμένη κάτω από ένα μικρό μνημείο στη Βαρσοβία, στην εκκλησία του Τίμιου Σταυρού. Η Βαρσοβία τιμά ιδιαιτέρως τον αστρονόμο και μοναχό Νικόλαο Κοπέρνικο, ο οποίος το 1543 υποστήριξε πως η Γη γυρίζει γύρω από τον ήλιο και όχι το αντίστροφο. Μην παραλείψετε φυσικά να καθίσετε σε ένα από τα παγκάκια του Σοπέν και να απολαύσετε μία από τις συνθέσεις του. Βρισκόμαστε στο μεγαλύτερο και ωραιότερο πάρκο της Βαρσοβίας, το Βασιλικό Πάρκο Λαζιένσκι ή Πάρκο των Λουτρών. Αυτό είναι το μνημείο που φτιάχτηκε προς τιμή του Σοπέν και κάθε Κυριακή από το Μάιο μέχρι τον Οκτώβριο μπορείτε να απολαύσετε κονσέρτα κλασικής μουσικής. Τα βασιλικά λουτρά, δηλαδή το μεγαλύτερο πάρκο της πόλης, δημιουργήθηκε το 17ο αιώνα, έχει έκταση 760 στρέμματα, μέσα στα οποία υπάρχουν θεματικοί κήποι, μνημεία προς τιμήν θεών και καλλιτεχνών, μαγαζάκια, αμφιθέατρα, αλλά και γέφυρες κάτω από τις οποίες σουλατσάρουν σκιουράκια, παγόνια και κύκνοι. Μην το χάσετε!
Βρισκόμαστε στο ανάκτορο Λαζένσκι, πρώην θερινή κατοικία του βασιλιά και χαρακτηριστικό μπαρόκο κτίριο του 1600. Μπροστά του απλώνεται μια υπέροχη λίμνη και η θέα προς αυτήν είναι εκπληκτική. Αυτός είναι και ο λόγος που το διάλεξε ο βασιλιάς. Τον εξοπλισμό για αυτό το βίντεο μας το πρόσφερε το eGalaxy, το νούμερο 1 κατάστημα για GPS, φωτογραφικά και outdoor είδη, με άμεση παραλαβή και 24ωρη υποστήριξη από καταρτισμένο προσωπικό. Επιλέξτε από τη μεγαλύτερη γκάμα αυτά που ταιριάζουν καλύτερα σε εσάς και δώστε τη σωστή ένταση στο οπτικοακουστικό υλικό σας. Εγώ επέλεξα ένα gimbal για το smartphone μου, ώστε να κάνω πιο εύκολη και διασκεδαστική την καταγραφή του ταξιδιού μου. Αυτό είναι το μνημείο της εξέγερσης της Βαρσοβίας, το οποίο βρίσκεται στην πλατεία Κρανσίσκι, πολύ κοντά στο σημείο όπου 5.000 Πολωνοί στρατιώτες μάχονται με Γερμανούς την ίδια στιγμή που κάτοικοι της πόλης φεύγουν από τους υπονόμους της. If I may, I'd like to love you, I'd like to love you, I'd like to love you, night and day, if I may. Βρισκόμαστε στο Μουσείο Εξέγερσης της Βαρσοβίας, που στεγάζεται σε παλιό σταθμό ηλεκτρικής ενέργειας τραμ και αναπαριστά τα γεγονότα που ακολούθησαν της εξέγερσης του 1944, τη μάχη των Πολωνών εναντίον του ναζισμού και τη συντριπτική του ΣΥΤΑ, με αποτέλεσμα το θάνατο εκατοντάδων χιλιάδων Πολωνών και την ισοπαίδωση της πόλης. I'd like to love you, I'd like to love you, night and day, if I may. I'd like to, I'd like to love you every day. I'd like to love you. Ένα tip που έχω να σας δώσω σχετικά με το Μουσείο Εξέγερσης της Βαρσοβίας είναι πως τις Κυριακές έχει ελεύθερη είσοδο. Τις υπόλοιπες μέρες το κανονικό εισιτήριο κοστίζει 25 ζλότι, δηλαδή περίπου 6 ευρώ. Στις όχθες του ποταμού Βιστούλα υπάρχει το Κέντρο Επιστήμης του Κοπέρνικου, το οποίο έχει κάτι για κάθε ηλικία. Εκθέσεις για το περιβάλλον και τον ανθρώπινο πολιτισμό, αφιερώματα για εφήβους, πλανητάριο και εργαστήρια που θα ενθουσιάσουν τα πιτσιρίκια. Ας ρίξουμε μια ματιά. Το εισιτήριο για το Κέντρο Επιστήμης του Κοπέρνικου καλό είναι να το προμηθευτείτε από το ίντερνετ για να αποφύγετε την αναμονή που είναι μεγάλη. Είναι ένας ωραίος διαδραστικός χώρος, αλλά πιο πολύ θα το χαρούν τα παιδιά, καθώς μπορούν να μπουν πιο εύκολα στο κόσμο της φυσικής και της χημείας.
Θα ήθελα να σας πω πως εδώ στη Βαρσοβία βρισκόμαστε ακόμα στο πνεύμα των Χριστουγέννων. Δεν ξέρω αν αυτό συμβαίνει επειδή αγαπάνε πολύ τα Χριστούγεννα και γι' αυτό έχουν κρατήσει την πόλη στολισμένη, ή αν για κάποιο λόγο γιορτάζουν τα Χριστούγεννα πιο αργά από εμάς. Το θέμα είναι πως η πόλη δείχνει υπέροχη έτσι. Ώρα να δούμε τη Βαρσοβία by night. Φύγαμε! Μόλις πήρα αυτό το γλύκισμα, λέγεται ρούρκα αν δεν κάνω λάθος. Προφανώς είναι κάτι παραδοσιακό γιατί το βλέπω πολύ να κυκλοφορεί εδώ. Θα το δοκιμάσω και θα σας πω τι μου θυμίζει. Θα έλεγα ότι είναι κάτι σαν χωνάκι από παγωτό με σαντιγί. Ωραίο είναι πάντως και πολύ οικονομικό. Να το δοκιμάσετε. Το Παλάτι Επιστημών και Πολιτισμού είναι ένας ουρανοψύστης ύψος 231 μέτρων, το 8ο ψηλότερο κτίριο στην Ευρώπη, με πολλούς χαμηλότερους πυργίσκους γύρω του, σε μια κτηριακή σύνθεση που οι τόπιοι ονομάζουν τούρτα. Πρόκειται για ένα κτίσμα δώρο του Στάλιν προς την πόλη και χτίστηκε τη δεκαετία του 1950. Μόλις κάθισα για φαγητό σε ένα milk bar και είμαι έτοιμη να δοκιμάσω παραδοσιακή σούπα, αλλά και τα πιρότζι που είναι πολωνικά ζυμαρικά με οποιαδήποτε γέμιση θέλετε, με πατάτα, με λαχανικά ή με κρέας. Μόλις δοκίμασα τα πιρότζι με μανιτάρια και είναι ενδιαφέρουσα η γεύση τους. Να σας πω τι είναι τα milk bar. Είναι εστιατόρια με πολύ οικονομικές τιμές. Το όνομά τους το πήραν από τα βασικά μενού που είχαν στην αρχή, τα οποία είχαν κυρίως γαλακτοκομικά. Πλέον σερβίρουν οτιδήποτε μπορείτε να σκεφτείτε, ακόμα και κρέατα, πιερότζι, σούπες, οτιδήποτε. Και έχουν πάρα πολύ λογικές τιμές. Εγώ για παράδειγμα πήρα 2 πιάτα πιερότζι με 5 τεμάχια το καθένα και μία σούπα συν αναψυκτικό και ψωμί και πλήρωσα μόλις 25 ζλότι, δηλαδή περίπου 8 ευρώ. Ας μιλήσουμε λίγο για το κόστος αυτού του ταξιδιού. Εγώ έδωσα 15 ευρώ για τα εισιτήρια πήγαινε έλα. Αν ψάχνετε κι εσείς καθημερινά σε σελίδες από αεροπορικές εταιρείες, μπορείτε να βρείτε σίγουρα τόσο καλές προσφορές. Για τη διαμονή, έδωσα 35 ευρώ για 3 βράδια, αλλά έμεινα σε hostel. Εμπιστευτείτε τα hostel, έτσι κι αλλιώς για ένα μπάνιο και ύπνο που θα θέλουμε όλοι είναι ό,τι πρέπει. Για το γεύμα έδωσα περίπου 80 ευρώ, δηλαδή το πολύ 20 ευρώ την ημέρα. Μπορείτε μέσα σε αυτό να εξοικονομήσετε και άλλα χρήματα, να εμπιστευτείτε το γεύμα, το πρωινό του hostel, δηλαδή να παίρνετε κάτι για ενδιάμεσο γεύμα από εκεί μαζί σας.
Συνολικά δηλαδή με 130 ευρώ ταξίδεψα και σκεφτείτε ότι αυτά τα λεφτά οι άνθρωποι τα δίνουν μέσα σε ένα μήνα για τα τσιγάρα τους. Οπότε θεωρώ πως έκανα σωστή επιλογή και ταξίδεψα με αυτά αντί να κάνω κάτι άλλο. Σας προτείνω να κάνετε κάτι παρόμοιο. Ένα ακόμα ταξίδι έφτασε στο τέλος του. Η Βαρσοβία μου χάρισε όμορφες αναμνήσεις. Ένα ταξίδι με εικόνες από το σκληρό παρελθόν της, αλλά και υπέροχες γεύσεις που θα μου λείψουν. Ένας οικονομικός προορισμός που όμως έχει να δώσει πολλά. Σας το προτείνω ανεπιφύλακτα. Εμείς θα τα πούμε σύντομα με νέο βίντεο. Γεια σας!